ρωτήσουμε έναν άνθρωπο που ασχολείται με την τέχνη. Να του κάνω μια ερώτηση, μου επιτρέπεις? Βεβαίως. Ντα Βίντσι. Ένας από τους σπουδαιότερους ζωγράφους όλων των εποχών. Κούνια που σε κούναγε. Και αν δεν μου το είχαν γραμμένο για να κάνω το ξύπνιο, θα σου έλεγα ότι μπορεί να είναι αυτό που είπες, αλλά είναι και ένα σύστημα ρομποτικής χειρουργικής. Ντα Βίντσι. Το σύστημα Ντα Βίντσι, βεβαίως. Και θα μας τα εξηγήσει ο κύριος Σπύρος Μαρτίνης. Καλημέρα σας, γιατρέ. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Χειρουργός, ουρολόγος, διευθυντής κλινικής, ναι. ρομποτικής, λαπαροσκοπικής και ελάχιστη επεμβατικής ουρολογίας του Metropolitan General. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Και βέβαια στο άκουσμα Ντα Βίντσι όλοι πηγαίνουμε στο μεγάλο ζωγράφο, αλλά έχουμε σύστημα ρομποτικής χειρουργικής. Σύστημα Ντα Βίντσι. Ναι, προφανώς το έχουν βαφτίσει έτσι λόγω της ευφυΐας του ζωγράφου, επειδή και το μηχάνημα είναι ευφυές. Βέβαια, χρειάζεται και ευφυείς γιατρούς για να το χειρίζονται. Βεβαίως. Δεν είναι ότι χειρουργεί από μόνο του. Τι ακριβώς είναι αυτό το σύστημα ρομποτικής χειρουργικής Ντα Βίντσι? Είναι ένα σύστημα το οποίο αποτελείται από 3 τμήματα. Το ένα τμήμα είναι η κονσόλα, στην οποία κάθεται ο χειρουργός που έχει τρισδιάστατη εικόνα και χειρίζεται με joystick, όπως είναι στα ηλεκτρονικά παιχνίδια που παίζουν τα παιδιά, με joystick και πεντάλ κάποια μικροσκοπικά εργαλεία με πολύ χιλιοστών, τα οποία μπαίνουν από μικρές τομές μέσα στην κοιλιά του ασθενούς και το χειρίζεται και πραγματοποιεί την επέμβαση. Χειριζόμενος δηλαδή αυτό το μηχάνημα. Το έχει ένα πληκτρολόγιο και κατευθύνει, όπως είπατε, αυτά τα ακρίβειας. Ναι. Δηλαδή αντικαθιστά ουσιαστικά το χέρι και το νηστέρι. Το χέρι και το νηστέρι που μπορεί να κάνει και λάθος και να κόψει κάτι παραπάνω. Είναι πολύ μικρά εργαλεία χιλιοστών και αντικαθιστά ουσιαστικά τα χέρια και τα εργαλεία. Και ποια είναι τα ωφέλη της ναι. ρομποτικής χειρουργικής, ποια είναι σε σχέση με την κλασική, ας πούμε? Τα ωφέλη, τα χειρουργία που πραγματοποιούνται στην ουρολογία με το ρομπότ, με τον Ντα Βίντσι, είναι χειρουργία ογκολογικά. Κυρίως είναι ο χρυσός κανόνας για τη ριζική προστατεκτομή, για τον καρκίνο του προστάτου. Έχει πολύ μεγάλη ένδειξη για τον καρκίνο του νεφρού, για τη μερική νεφρεκτομή και για τη ριζική νεφρεκτομή και επίσης για τον καρκίνο της κίστης. Τα πλεονεκτήματα που έχει είναι ότι είναι η μέθοδος με πολύ μικρές τομές, άρα έχεις γρήγορη επάνωδο στην καθημερινότητα, έχεις ανέμακτο χειρουργείο. Ανέμακτο. Ναι, είναι ανέμακτο χειρουργείο. Εγώ δεν έχω μεταγγίσει ποτέ με και σε προστάτη που όλοι οι συνάδελφοι ξέρουν ότι με το ανοιχτό χειρουργείο σίγουρα θα μεταγγιστείς. Και ξέρετε, σε ανθρώπους νέους αυτό δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία. Αλλά σε ανθρώπους με καρδιολογικά προβλήματα έχει μεγάλη σημασία η απώλεια του αίματος. Μπορούν τώρα με το σύστημα αυτό, το ρομποτικό σύστημα Ντα Βίντσι, να χειρουργηθούν όλοι οι ασθενείς ή υπάρχουν κάποιες κατηγορίες και εξαιρέσεις? Όχι, δεν υπάρχουν συγκεκριμένες εξαιρέσεις. 14 χρόνια που πραγματοποιώ επεμβάσεις με το Ντα Βίντσι, νομίζω μία φορά χρειάστηκε να κάνω conversion, να κάνω μετατροπή του χειρουργείου σε ανοιχτό. Όλα τα υπόλοιπα είναι εφικτά. Δεν υπάρχει δηλαδή αντένδειξη. Γιατί να επιλέξει ο ασθενής ρομποτικό χειρουργείο και όχι την κλασική μέθοδο, το κλασικό χειρουργείο? Το ανοιχτό. Ας πούμε παράδειγμα για τον προστάτη. Ο προστάτης για τον καρκίνο του προστάτου θα πρέπει να έχει ένα άριστο ογκολογικό αποτέλεσμα, το οποίο επιτυγχάνεται εξίσου και με το ανοιχτό χειρουργείο και με το ρομποτικό. Το θέμα είναι ότι δεν μεταγγίζεσαι, δεν έχεις προβλήματα με την εγκράτεια. Είναι μεγάλο πρόβλημα η ακράτεια μετά από χειρουργείο ριζικής προστατεκτομής. Και επίσης δεν έχει σεξουαλικές διαταραχές, τη δική της λειτουργίας δηλαδή. Ένας νέος άνθρωπος αυτό έχει το θέλει. Ναι, απασχολεί πολύ κόσμο. Και αυτό μπορεί να επιτευχθεί, αν υπάρχει ένας τρόπος που μπορεί να επιτευχθεί, είναι με τον Ντα Βίντσι. Ντα Βίντσι θα επιλέξω κι εγώ αν χρειαστεί, γιατί πολλά από τα προτερήματα τα οποία είπατε, ανέμακτη, μικρή τομή, αυτά που μας κάνουν και φοβόμαστε πολλές φορές στο χειρουργείο. Να σας πω κάτι. Η πίελος, ο προστάτης είναι ένα όργανο που εδράζεται στην πίελο του ανδρός. Είναι μια περιοχή πάρα πολύ στενή. Κάποιος είχε πει ότι είναι νιώθω σαν να είμαι τάνκερ στη λίμνη των Ιωαννίνων. Είναι κάπως έτσι τα χέρια μας μέσα. Δεν έχεις δυνατότητες χειρισμών. Με το ρομπότ, τα εργαλεία είναι χιλιοστά. Οπότε μπορείς να κάνεις 360 μοίρες κινήσεις με, πώς να σου πω, με τρισδιάστατη εικόνα. Είναι σαν να είσαι μέσα στην κοιλιά του ασθενούς με πολύ μικρά εργαλεία. Είναι απίστευτο. Και με πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Εμένα προσωπικά με πείσατε. Και θα σας αφήσω αν χρειαστεί να επισκεφτείτε την κοιλιά μου. Σας ευχαριστούμε, γιατρέ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά.